Ακολουθούν οι χοροί Ούτζαγιά και Σαμσόν από τη Γαράσαρη και τον Όφη αντίστοιχα.
και κότς από την Πάφρα και την Τραπεζούντα. Και Μόντζονος από την περιοχή Κάρς.
ο Βασίλης Πολατίδης. Και μεντζέ έπαιξαν ο Αντώνης Παπαδόπουλος και ο Κώστας Οπιάδης. Αγγείο Γαβάλ και Ζουρνά ο Βασίλης Φωλίνας. Ταούλ ο Αλέξης Χινιτίδης και τραγούδισε ο Φιλιππίδης Γιάννης.